Σταμάτα ό,τι κάνεις και κοίταξε καλά αυτό το κτίσμα. Εάν νομίζει ότι οι πυραμίδες είναι προνόμιο της Αιγύπτου, ζεις ένα ιστορικό ψέμα. Βρισκόμαστε στο Άργος, στην πυραμίδα του Ελληνικού. Εδώ και δεκαετίες η επίσημη αρχαιολογία προσπαθεί να μας πείσει ότι πρόκειται για ένα απλό στρατιωτικό φυλάκιο, όμως το 1995 μια ομάδα κορυφαίων επιστημόνων χρησιμοποίησε τη μέθοδο της οπτικής θερμοφωτάβγειας. Το αποτέλεσμα σόκαρε την παγκόσμια κοινωνία. 2720 π.Χ. είναι το συγκεκριμένο κτίσμα. Αυτό σημαίνει ότι η πυραμίδα στεκόταν όρθια τουλάχιστον 150 χρόνια πριν ο Χέοπας σκεφτεί να χτίσει τη δική του στην Γκίζα. Ποιος έδωσε τη γνώση σε ποιον? Κοιτάξτε τη δομή. Αυτό ονομάζεται πελαζικό σύστημα, τεράστιοι πολυγονικοί ογκόληθοι, λαυξευμένοι με τέτοια ακρίβεια που κλειδώνουν μεταξύ τους χωρίς καθόλου λάσπη. Είναι ένα αντισυσμικό θαύμα που στέκεται εδώ και 5.000 χρόνια, περιγελώντας τη σύγχρονη μηχανική. Όμως το μυστήριο βαθαίνει στο εσωτερικό της. Η είσοδος είναι προσανατολισμένη με μαθηματική ακρίβεια προς το σημείο που ανατέλει ο Σύριος εκείνη την εποχή. Γιατί οι αρχαίοι κάτοικοι του Άργους ήθελαν να εγκλωβίσουν το φως ενός μακρινού άστρου μέσα σε ένα τέτοιο πέδρινο θάλαμο? Και δεν είναι μόνο αυτό. Η πυραμίδα του Ελληνικού αποτελεί την κορυφή ενός αόρατου γεωμετρικού τριγώνου. Εάν τραβήξεις μια ευθεία γραμμή, θα δεις ότι συνδέεται με τον Παρθενώνα και με τη σπηλιά του Νταβέλη. Μιλάμε για ένα αρχαίο ενεργειακό ιστό που καλύπτει όλη την Ελλάδα. Γιατί οι ανασκαφές σταμάτησαν απότομα? Γιατί δεν υπάρχει ούτε μία αναφορά στα σχολικά βιβλία για το αρχαιότερο πυραμιδικό κτίσμα στον κόσμο? Τι είναι αυτό που προσπαθούν να κρατήσουν θαμμένο κάτω από αυτές τις ελιές του Άργους? Γράψτε μου στα σχόλια.